Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριοι συνάδελφοι, είδαμε προχτές το Δήμαρχο να βραβεύει το Σωτήρη Κούβελα για την προσφορά του στην ελεύθερη ραδιοφωνία και τηλεόραση. Ο κύριος Κούβελας ήταν πρωτοπόρος στην Ελλάδα. Ένας πολιτικός με όραμα που αντιστάθηκε στεναρά στην άρνηση της τότε κυβέρνησης του Πασόκ να δώσει άδεια λειτουργίας στον FM 100 και στην TV 100. Τα γνωρίζουμε όλοι. Αλλά τελικά τα κατάφερε, έχοντας στο πλευρό του όλους τους Θεσσαλονικείς. Ο κύριος Δήμαρχος που ήταν τότε, σε ποια μεριά τον έχει κατατάξει η ιστορία? Εκείνος δεν είπε ότι ήταν πολύ περήφανος ότι είχε ανδρωθεί στο Πασόκ? Εκείνη την περίοδο που ο Αρκουδέας και τα ΜΑΤ χτυπούσαν τον Κούβελα, εσείς, κύριε Δήμαρχε, σε ποιο πλευρό ήσασταν? Του Κούβελα ή του Πασόκ? Μερικά πράγματα δεν ξεχνιούνται όσο και αν λανσάρεστε τώρα ως εκλεκτός της Νέας Δημοκρατίας. Δυστυχώς για εσάς θα πρέπει να πείστε τον κόσμο ότι είστε κάτι άλλο από αυτό που πραγματικά είστε. Και δεν είναι φυσικά κακό να είναι κάποιος κάτι, κακό είναι να μην το παραδέχετε και να προσποιείτε ότι είναι κάτι άλλο. Κύριε Ζέρβα, σας έχω νέα. Δεν ψηφίζει το Μαξίμου ή η Χαριλάου Τρικούπη ή η Κουμουνδουρού, αλλά ολός της πόλης. Αν πιστεύετε ότι ήσασταν ένας καλός δήμαρχος, θα σας ανταμείψει. Αλλιώς θα σας στείλει σπίτι σας και να είστε σίγουρος γι' αυτό. Εάν τολμάτε να βγείτε στον δρόμο, να χαιρετήσετε τους δημότες και να ρωτήσετε αν είναι ικανοποιημένοι, τότε νομίζω θα βρείτε πάρα πολλές εκπλήξεις. Η τοπική αυτοδιοίκηση δεν θέλει χαμελέοντες, κύριοι συνάδελφοι. Θέλει κρυστάλλινη άποψη, θέλει δύναμη ψυχής, να συγκρουστείς με τα κακό κείμενα και κυρίως θέλει συνέπεια λόγων και έργων. Δεν θέλει να κατηγορούν κάποιοι το Ζέρβα το 19 ως άχρηστο και ανίκανο και οι ίδιοι το 23 να τον παρουσιάζουν ως μεσσία και λυτρωτή της πόλης, δίνοντάς του χρήσμα. Τι έγινε αυτά τα 4 χρόνια και άλλαξαν γνώμη? Μήπως έγινε έργο και δεν το ξέρω? Μήπως έγινε έργο και δεν το ξέρω? Επαναλαμβάνω. Μήπως είναι καθαρή η πόλη? Μήπως έχουμε συγκοινωνίες? Μήπως έχουμε δέντρα, πάρκα, παιδικές χαρές? Μήπως δεν πλημμυρίζουμε όταν βρέχει? Μήπως μας πνίγουν οι ποιοτικοί τουρίστες? Μήπως έχουμε γήπεδα ή επαρκείς κοινωνικές δομές? Μήπως τελικά μας περνάνε όλοι για χαζούς? Σε 33 μέρες, κύριοι συνάδελφοι, οι δημότες της Θεσσαλονίκης καλούνται να εκλέξουν μια νέα δημοτική αρχή για 5 χρόνια. Στη χρονική συγκυρία που βρισκόμαστε ως πλανήτης, ως χώρα και ως πόλη, δεν πρέπει να χαθούν αυτά τα 5 χρόνια. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα συσσωρευμένα προβλήματα με άμεσες λύσεις, να ξεκολλήσουμε την πόλη από το βάλτο και να την οδηγήσουμε σε πορεία ευημερίας. Όλοι εμείς στη Θεσσαλονίκη καλούμαστε με περίσκεψη να επιλέξουμε τους καταλληλότερους να μας αντιπροσωπεύσουν. Ένα σημαντικό κριτήριο για αυτήν την επιλογή είναι η πρόθεση κάθε υποψηφίου συνδυασμού. Όλοι θέλουν το καλό της πόλης ή τουλάχιστον έτσι δηλώνουν. Εγώ προσωπικά δεν το αμφισβητώ. Μπορούν όμως να το πετύχουν με μοναδικό στόχο το συμφέρον των πολιτών? Μπορούμε όλοι εμείς να πιστέψουμε ότι όσοι έχουν τη στήριξη κομμάτων ή ισχυρών οικονομικών συμφερόντων θα διοικήσουν χωρίς εξαρτήσεις? Δυστυχώς βλέπουμε για μια ακόμα φορά συνδυασμούς να έχουν ήδη χάσει την επωνυμία του ανεξάρτητου. Επιδίωξαν, παρακάλεσαν, μεθόδευσαν για να γίνουν οι εκλεκτοί ενός κόμματος, του οποιοδήποτε κόμματος. Ο κύριος Ζέρβας, για παράδειγμα, μη έχοντας να επιδείξει έργο, στηρίζει την επανεκλογή του στο χρήσμα της Νέας Δημοκρατίας. Ο κύριος Πέγκας καμαρώνει για τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Αγγελούδης, αν και συγκέντρωσε τις δυνάμεις του Πασόκ από το οποίο προέρχεται, απέφυγε να πάρει την επίσημη στήριξή του για να υποστηρίζει πως είναι ανεξάρτητος. Η είσοδος όμως του κυρίου Βούγια, πρώην Υπουργού και βουλευτή του Πασόκ και επικεφαλής της επίσημης δημοτικής παράταξης του Πασόκ στο Δημοτικό μας Συμβούλιο, την τελευταία στιγμή στο ψηφοδέλτιο του κυρίου Αγγελούδη, επιβεβαιώνει πανηγυρικά τον σαφή κομματικό του προσανατολισμό. Η Θεσσαλονίκη οφείλει και πρέπει να δείξει πως δεν χαμπαριάζει από τα χρήσματα και δεν τυφλώνεται από το γυαλιστερό επίχρησμα που καλύπτει στην ουσία τις πραγματικές προθέσεις. Η πόλη δεν χρειάζεται να της υπαγορεύσει ένα κομματικό γραφείο στην Αθήνα ποιος θα είναι ο δήμαρχός της. Ούτε φυσικά θέλει επιχειρηματικά συμφέροντα με γνωστό παρελθόν στην πόλη να δεσμεύουν αυριανές αποφάσεις για το μέλλον της Θεσσαλονίκης. Όλοι εμείς είμαστε μια ανεξάρτητη φωνή χωρίς πολιτικά ή οικονομικά δεσμά να μας συγκρατούν, να μας υπαγορεύουν και να μας καθοδηγούν. Οδηγός μας είναι και θα είναι μόνο το καθήκον μας απέναντι σε κάθε δημότη, απέναντι σε κάθε κάτοικο της Θεσσαλονίκης. Διαψεύσαμε τις φήμες, τις συκοφαντίες και την παραπληροφόρηση ότι ο συνδυασμός μας δεν θα κατέβαινε στις εκλογές ή ότι εγώ προσωπικά θα αποτελούσα λαγό, όπως λέμε, άλλων υποψηφίων. Κι όμως με μια δυνατή ομάδα ανθρώπων του μεροκάματου, του μόχθου, της επιστήμης, του πολιτισμού, του αθλητισμού, του επιχειρήν, με προσφορά εργασίας, με μεράκι για δουλειά, είμαστε ενεργά παρόντες στις εκλογές του Οκτωβρίου. Ζητάμε από τους Θεσσαλονικιούς, από τους παλιούς μπαγιάτιδες ως τους νέους συμπολίτες μας, να δουν τις προτάσεις μας και να τις αξιολογήσουν. Να αποφασίσουν έχοντας στο μυαλό τους ότι δεν ψηφίζουν ούτε κόμμα, ούτε επιχείρηση, αλλά ανθρώπους έτοιμους να εργαστούν σκληρά, να νοιαστούν για τον συνάνθρωπό τους και να δώσουν λύσεις.
άμεσες λύσεις στο χάλι της καθαριότητας, με ενεργοποίηση των δημοτικών υπαλλήλων και επανακυκλοφορία των ακίνητων απορριμματοφόρων, με εβδομαδιαίο πρόγραμμα αποκομιδής, για το οποίο θα ενημερώνονται οι πολίτες, όχι όπως σήμερα. Άμεσες λύσεις για το κυκλοφοριακό, διεκδικώντας να αποδοθούν χώροι στους πεζούς, με διερεύνηση της πεζοδρόμησης της Λεωφόρου Νίκης και της ευρύτερης περιοχής της Αγίας Σοφίας. Θα πρέπει να προετοιμαστούμε για τις αλλαγές που θα επιφέρει η λειτουργία του μετρό, το οποίο μαθαίνουμε δυστυχώς όλοι ότι θα αργήσει να λειτουργήσει, νομίζω τον επόμενο χρόνο. Αλήθεια, ο δήμαρχός μας δεν ήξερε ότι το μετρό θα αργήσει να λειτουργήσει και ότι θα καθυστερήσει η έναρξή του, ή ισχύει η ομολογία του ότι είναι ανενημέρωτος για τα μεγάλα έργα? Δεν μπορούμε να φανταστούμε ότι ως πρώην μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Αττικού Μετρό και ως νυν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΟΑΣΤ δεν άκουσε κάτι για το πότε θα λειτουργήσει το μετρό. Αν γνώριζε λοιπόν, γιατί δεν ενημέρωσε, γιατί δεν βγήκε ευθαρσός να πει ποια είναι η αλήθεια που υπόθηκε στις πρόσφατες συσκέψεις? Για μια φορά ακόμα, και ευτυχώς για τελευταία, αποδεικνύεται ότι έβαλε μπροστά από την πόλη το προσωπικό συμφέρον. Δεν θέλησε να δυσαρεστήσει, αφού διεκδικούσε τη γαλάζια στήριξη, και έτσι έκανε μια αγωνιώδη προσπάθεια να καλύψει την υποτέλεια με άγνοια. Είναι μια ακόμα απόδειξη ότι ο Δήμος Θεσσαλονίκης απαιτεί μια διοίκηση που θα λέει την αλήθεια στους πολίτες και θα αγωνίζεται για αυτούς χωρίς εξαιρέσεις. Από το βήμα αυτό, το οποίο φρόντισα ως πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου να είναι ελεύθερο βήμα έκφρασης, και δεν νομίζω κάποιος σε αυτή την αίθουσα να έχει ή να θέλει να έχει αντίθετη άποψη, απευθύνομαι στους κατοίκους της Θεσσαλονίκης. Τους καλώ όλους και όλες να ψηφίσουν ελεύθερα, ανεξάρτητα, να αφήσουν το κομματικό κουστούμι στο σπίτι μέχρι τις ευρωεκλογές ή τις επόμενες εθνικές εκλογές και να πάνε στις κάλπες έχοντας στο μυαλό τους μόνο ποιος από τους υποψηφίους δημάρχους μπορεί να διαχειριστεί καλύτερα την καθημερινότητα όλων μας, ποιος έχει τις γνώσεις, την εμπειρία και τη βούληση, ποιος έχει τη δύναμη να αντισταθεί στις επιχειρηματικές και κομματικές ειρήνες, ποιος δεν θέλει τη θέση του δημάρχου ως αφορμή και εφαλτήριο για πολιτική ανέλυξη, ποιος βλέπει την τοπική αυτοδιοίκηση ως χόμπι και ποιος από την άλλη μεριά το δημαρχηλίκι ως ιερή αποστολή, ποιος θα κοιτάει στα μάτια τους δημότες και τους υπαλλήλους του Δήμου και θα εξασφαλίζει σε όλους ίσες ευκαιρίες και δεν θα τους καταδιώκει ή θα βολεύει τους δικούς του, ποιος είναι ή δεν είναι άεργος, ποιος είναι αυτός που δεν πέρασε τη μισή του ζωή σε διορισμένες θέσεις από διάφορες κυβερνήσεις, ποιος είναι αυτός που ως κεφαλή της πόλης θα εξασφαλίσει τη μετάβασή της στη νέα εποχή, διατηρώντας ακέραια τα ιστορικά και πολιτιστικά χαρακτηριστικά της. Να είστε σίγουροι, κύριοι συνάδελφοι, ότι όλοι εμείς μαζί θα κάνουμε την έκπληξη στις εκλογές. Μια ευχάριστη έκπληξη που θα δώσει ανάσα ζωή σε αυτή την πόλη, η οποία αγκομαχά για να αναπνεύσει. Και θα μου πιστώσετε παρακαλώ πολύ ότι από καλή αναπνοή ξέρω καλά. Κύριοι συνάδελφοι, μια Θεσσαλονίκη έρμεως στα χέρια άβουλων, ανασφαλών, εξαρτημένων, αναποτελεσματικών και τελικά ανίκανων δημάρχων είναι μια καταδικασμένη πόλη. Και αυτό θα αγωνιστώ εγώ και η ομάδα μου να το αποτρέψουμε. Και ας αποφασίσουν φυσικά οι δημότες. Καλή επιτυχία σε όλους και όλες. Καλή επιτυχία στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Τσαβλή. Ο κύριος Κούπκας. Ο κύριος Κούπκας. Ελάτε κύριε Κούπκα. Ελάτε. Απαντήστε επί προσωπικού, δεν είναι. Στα πρακτικά ούτως ή άλλως δεν γράφονται αυτά τα οποία λέει. Όταν σταμάτησα να είμαι πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου ήταν η πανδημία. Θα σας παρακαλέσω, εάν δεν το έχετε προσέξει εσείς, θα σας στείλω εγώ τα σχετικά αποσπάσματα από το Δημοτικό Συμβούλιο που ήταν άδειο, ήμουν μόνο εγώ στο Προεδρείο και οι γραμματέας, και θα δείτε ότι έκανα έναν ακριβέστατο υπολογισμό για τους 18 ακριβώς μήνες που ήμουνα σε αυτό το βήμα. Δεσμεύομαι να σας το στείλω για να μην έχετε απορίες.